Σύντεκνε, καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα, σύντεκνε Καρατζόζη. Είδα καλύτερα, πώς πας. Η τσερά σου, τα φιλιότα, τι να κάνουνε, μεγαλώσανε. Έχουνε τα ειδά από τη φάβη σύντονε. Αν μεγαλώσανε, λέει, με τόσο φαγητό που τρώνε σύντεκνε, πώς να μην μεγαλώσουν. Κι αν μην είναι τρίνος, να μην τρώνε τα κοπέλια, να πάρουνε τσίλο να το, πώς το λένε, νευρόσα, μορέξα. Πώς το λέει, πώς το πες. Τσίλο, πώς το λένε, νευρισσία, βαραξία. Α, είπα κι εγώ, σε βάρεσε ο ίδιος το κεφάλι και λες αρλούπες. Άσε με έτσι του νούπες, δεν πεινώ, φώναξε να τα βάλω να καθαρίσω. Να τα καθαρίσεις. Όχι, σύντεκνε, προς Θεού, είναι καλά παιδιά. Το πολύ πολύ να κλέψει καμιά εντζινάρα και ένα καρβίνι ψωμιά που κάνει να κοίτουμε να πάνε. Αλλά είναι καλά παιδιά. Να καημένα. Και μιας και λέμε για φαγητό, δηλαδή εσύ το λες. Εμένα ούτε που μου πέρασε καθόλου το μυαλό. Δεν σε βλέπω να κρατάς πολλά πράγματα σύντεκνε, Όχι, τα πράγματα ήταν πολλά και τα άσλα με το courier. Έβαζα ξεφορτώνει μέσα. Α, ωραία. Είπα κι εγώ, άντε, έρχεται, να μας φέρεις το φαγητό. Και τι έβγαινε σύντεκνε. Τι χαραβά για την περίσταση, δηλαδή για το τραπέζι, ένα μεζέ που δεν παράλα. Μανούλα μου, θα είναι κάτι καλό. Τι έφερες δηλαδή. Ήφερα ένα πασί κουράδι. Τι έφερες. Ένα πασί κουράδι. Κουράδι έφερες. Ναι, σε βρε, πασί. Από το σπίτι μας, όχι ξενικό. Εγανάφω να το συσκευάσω, να το κυλίξω, να το φέρω. Μόνο το νου σου. Αν με το σκεφάς, γιατί οι μήνες που δουλεύετε για τα κουράδια. Βέβαια σύντεκνε. Οι μύθες στις κουράδες θα πάνε. Πού αλλού. Και να κάνεις πώς γνωρίζετε το ξετελεύει το κουράδι μου. Σε ζόρισε, μάλλον θα είσαι μισχύγιος. Γι' αυτό σε ζόρισε. Θα με τρελάνεις με σύντεκνε. Κουράδες έφερες στο τραπέζι. Ναι, ρε μαυροντάπανε, και το λυπήθηκα, το ματσελέψω για να το φέρω. Αλλά λέω, έτσι ασύντεκτος τέτοιο μόνο του δεν πιάζει. Και πρέπει τώρα να είναι αυτό. Και αβίδα, όλοι θα πάνε από μια με την αυτιά. Μάλιστα, την πατήσαμε. Αλλιώς θα με προσβάλλετε και θα γεννεί της κακομοίρας. Κακό που φάθανε, να πρέπει να φάνε κουράδες. Πάει πρώτα και μετά να μου πεις. Το κάμα τσοφτό και κοτσινιστό και τσιγαριαστό και αντικριστό. Απ' όλα, και φρέσκο, ζεστό ακόμα. Ακόμα κανεί, Βρε γετάρα, μια άλλη στη ώρα. Ναι, στις βρε, είδα πάλιες. Τίποτα. Πήγαινε μέσα να ξεφορτώσεις και να στρώσουμε να φάμε. Γιατί δεν σε βλέπω από την πείνα. Να χαιρετήσω κι εγώ τους θεατές μας.